Έπιασαν τόπο οι εκκλήσεις της μάνας του 11χρονου. Κύριε Στυλιανίδη, καλημέρα. Κύριε Στυλιανίδη. Ναι, όσον αφορά το θέμα που θέτεται, εδώ και αρκετές μέρες οι λειτουργοί της Διεύθυνσης Δημοτικής καταβάλουν συντονισμένες προσπάθειες για να βρούμε ακριβώς το κατάλληλο πρόσωπο να μπορέσει να παρέχει την στήριξη που χρειάζεται το συγκεκριμένο παιδί. Εξαντλήσαμε όλον τον κατάλογο των προσοντούχων διερμηνέων που μας παρέχεται από το Διοικητικό Συμβούλιο της Ομοσπονδίας Κοφών Κύπρου. Δυστυχώς χωρίς αποτέλεσμα, τις τελευταίες μέρες εντοπίσαμε έναν πρόσωπο το οποίο δεν είναι ενταγμένο, εγκεκριμένο, δεν συμπεριλαμβάνεται δηλαδή σε αυτόν τον κατάλογο, αλλά είμαστε σε επικοινωνία με το Διοικητικό Συμβούλιο, με μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της Ομοσπονδίας Κοφών, έτσι που στην αυριανή του συνεδρία να εγκρίνουν την περίπτωση τη συγκεκριμένη για να μπορέσουμε να την εργοδοτήσουμε για το συγκεκριμένο σκοπό. Ήδη έχουμε μιλήσει προκαταρκτικά, είναι εντάξει, έχουν πιστοποιήσει την δυνατότητα του συγκεκριμένου προσώπου να παρέχει καθήκοντα στήριξη σε κοφά παιδιά, καθήκοντα διερμηνέως δηλαδή. Και όπως είναι προγραμματισμένο, αύριο αναμένουμε αυτή την απόφαση για να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε αυτή την στήριξη του παιδιού. Λοιπόν, πολύ καλή εξέλιξη. Περιμένουμε και την έγκριση. Φαντάζομαι η Ομοσπονδία θα ανάψει το πράσινο φως, αφού δεν υπάρχει άλλη λύση και ο άνθρωπος που βρέθηκε είναι ικανός να αντεπεξέλθει των καθηκόντων. Ας δώσει το πράσινο φως για το καλό του παιδιού. Δεν μπορεί να μένει χωρίς διερμηνέα, δεν μπορεί να παρακολουθήσει τα μαθήματα του σχολείου. Άρα, περιμένουμε την επίσημη έγκριση. Καλά τα νέα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Στυλιανίδη. Ευχαριστώ εγώ, να είστε καλά.